Καλησπέρα σε όλους, καλό μεσημέρι εύχομαι. Πριν από λίγο μου πέταξε ο αλγόριθμος μια διαφήμιση στο YouTube. Φυσικά αυτή η διαφήμιση δεν με συγκίνησε καθόλου. Είχε να κάνει με ένα μοντέλο, μια κυρία, η οποία τέλος πάντων πήγαινε ερχόταν σε μια σάλα. Εν πάση περιπτώσει ήταν κυρίως, από ό,τι κατάλαβα, για γυναίκες αυτή η διαφήμιση. Πού το πάω? Πώς να πας κόντρα στο σύστημα. Αυτός είναι ο τίτλος της σημερινής εκπομπής. Και φυσικά, επειδή είμαι πάντα ειλικρινής, κοιτάξτε τώρα πώς μπορεί ένας άνθρωπος να την πατήσει, ακόμα και όταν είναι ειλικρινής από τη φύση του. Με ρωτάει στη συνέχεια ο αλγόριθμος πώς σας φάνηκε αυτή η διαφήμιση και μου δίνει 5 επιλογές. Και θα ήθελα φυσικά πάρα πολύ να ακούσω και τη δική σας γνώμη πάνω σε αυτό που θα σας πω τώρα. Λοιπόν, μου δίνει λοιπόν 5 δυνατότητες επιλογής. Ότι συμφωνώ απόλυτα, ότι έτσι και έτσι, ότι συμφωνώ, ότι μέτρια, ότι ελάχιστα ως καθόλου και καθόλου. Ωραία, κάπως έτσι τέλος πάντων είναι το δικό τους ερωτηματολόγιο. Και ασυναίσθητα και λόγω ειλικρίνειας, τι πατάω? Μαντεύεται. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου αυτή η διαφήμιση. Ωραία, τώρα, επειδή οι πόλεμοι πλέον, όπως είχε πει και ο CEO που είχαν βάσει το εν λόγω βίντεο στο κανάλι, επειδή οι πόλεμοι πλέον θα παίζονται βάσει στατιστικής, πληροφορίας, δεδομένου, αλγόριθμων, λογαριθμών και τεχνητής νοημοσύνης, όλα αυτά που σας είπα, να τα έχετε στο μυαλό σας, στατιστική, δεδομένα, έτσι, επαναλαμβάνω, που είναι πάρα πολύ σημαντικά, τα like σας, οι προτιμήσεις σας, τι επιλέγετε, ναι, όχι, επειδή όλα αυτά συλλέγονται κάπου παγκοσμίως, έτσι, παγκοσμίως, σε μια πάρα πολύ μεγάλη βάση δεδομένων. Αυτό ακριβώς αφορά και το σημερινό το βίντεο. Πώς να πας λοιπόν κόντρα σε όλα αυτά? Υπάρχει τρόπος? Νομίζω πως υπάρχει τρόπος. Τελικά. Γιατί, κοίτα να δεις, την ώρα που πατούσα ότι δεν με ενδιαφέρει καθόλου αυτή η διαφήμιση, μου περνάει αστραπιαία μια σκέψη από το μυαλό. Ότι όταν εγώ είμαι απόλυτα ειλικρινής με τον αλγόριθμο, γεγονός που κάποια επιχείρηση π.χ. δεν το κάνει, γιατί οι επιχειρήσεις δεν είναι απόλυτα ειλικρινείς μαζί μου, με το προϊόν τους, δεν είναι. Ας είμαστε ειλικρινείς, δεν είναι. Έχουν πάντα κάτι να κρύψουν, κάποιο κρυμμένο χημικό, κάτι που το χρησιμοποιούν για να δηλώσουν μια υπερβολή, έτσι, οπότε αυτοί δεν είναι ποτέ μαζί μου απόλυτα ειλικρινείς. Άρα εγώ γιατί να επιλέξω να κάνω το ίδιο και να είμαι π.χ. απόλυτα ειλικρινής στην δική τους τη δημοσκόπηση? Κοίταξε, άλλο να κάνω εγώ μια δημοσκόπηση, ο θετικός, να σου πω τι θες π.χ. να βλέπεις, τι δεν θες να βλέπεις, και άλλο να στο κάνει μια μεγάλη εταιρεία που συν της άλλης συλλέγει και τα στοιχεία σου και θέλει να ξέρει επιγόντως και συγκεκριμένα τι στο διάλογο είναι αυτό που σου αρέσει. Την ώρα λοιπόν που μου βγάζει αυτή την ειδοποίηση, το ξανασκέφτομαι και λέω, ένας από τους τρόπους να πας κόντρα στο σύστημα είναι να μην είσαι καθόλου μα καθόλου ειλικρινής εσύ απέναντί τους. Γιατί αυτά είναι μηχανές. Εσύ είσαι άνθρωπος όμως. Εσένα κάτι που σου αρέσει σήμερα, π.χ. ο θετικός, λέμε τώρα, μπορεί αύριο να μην σου αρέσει και να αλλάξεις γνώμη. Και συγγνώμη λίγο τώρα, τι θα κάνεις? Θα πας σε όλα μου τα βίντεο ένα-ένα και εκεί λέμε τώρα που είχες κάνει like, θα πατήσεις dislike σε όλα. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με όλες σου τις επιλογές στη ζωή. Όσες επιλογές έχεις κάνει και έχουν καταγραφεί από το σύστημα. Για παράδειγμα, τι βιβλίο αγόρασες, τι εφημερίδα διάβασες. Επαναλαμβάνω, ποιο βίντεο πάτησες like ή dislike, ποια διαφήμιση δεν σε ενδιαφέρει ή ποια διαφήμιση σε ενδιαφέρει. Όλα αυτά καταγράφονται από τους αλγοριθμούς 24/7. Ξέρουμε όλοι τι σημαίνει 24/7. Τέλεια. 24 ώρες την ημέρα, 7 ημέρες την εβδομάδα. Οπότε, ο άνθρωπος, όσο και αν δεν το πιστεύετε, φτάσαμε σε αυτό το σημείο να πρέπει κόντρα στις μηχανές και κόντρα στο σύστημα των νεοταξιτών
να είμαστε ανειλικρινείς απέναντι στις δικές τους δημοσκοπήσεις, ανειλικρινείς απέναντι στα δικά τους τα θέλω και ανειλικρινείς απέναντι στις δικές τους διαφημιστικές καμπάνιες. Ουσιαστικά αυτό σημαίνει τι? Αν ο πρίχτης, γιατί πρόκειται για πρίχτη, αλγόριθμος του Facebook, αντί να σου δείχνει τα αγαπημένα πρόσωπα, τα δικά σου, τους φίλους σου, τους γνωστούς σου, και σου δείχνει κάθε φορά που κάνεις scroll down, έτσι, που κατεβάζεις τον κέρσορα, και σου δείχνει, πρόσεξε με, και σου δείχνει άλλα ντάλλον παπαντάλλον από ό,τι να είναι, κάτι άσχετους, κάτι άσχετες ομάδες, οι οποίες φυσικά πληρώνουν αυτές οι ομάδες για να διαφημιστούν στο δικό σου το πρόσωπο, έτσι, πληρώνουν, πολύ ωραία. Σου προτείνω λοιπόν να κάνεις το εξής. Όσο και αν φαίνεται παράξενο, στις ομάδες που σε ενδιαφέρουν μην κάνεις τίποτα, ούτε like ούτε dislike, άστο έτσι. Στις ομάδες πάλι που δεν σε ενδιαφέρουν πάλι μπορείς να μην κάνεις τίποτα ή να πατήσεις like, που δεν σε ενδιαφέρουν. Γιατί γίνεται αυτό? Για να μην ξέρουν οι επικυρίαρχοι τι πραγματικά είναι αυτό που σου αρέσει, τι πραγματικά είναι αυτό που προτιμάς. Θα μου πεις, θετική, αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο και δεν ξέρω καν αν αυτό είναι και καλό. Γιατί εμένα π.χ. θα ήθελα ο αλγόριθμος, εγώ είμαι γυναίκα, έτσι, θα ήθελα π.χ. ο αλγόριθμος να μου δείχνει διαφημίσεις από την MAC, από Victoria's Secret, από Gucci. Δεν θα ήθελα εμένα να μου δείχνει π.χ. ο αλγόριθμος ποδόσφαιρο. Θα ήθελα? Όχι φυσικά, αφού δεν με ενδιαφέρει το ποδόσφαιρο. Για ποιο λόγο, ας πούμε, να αφήσω τα αλγοριθμικά αυτά κενά, ας το πούμε έτσι, στο παγκόσμιο ιστό? Και γιατί να δημιουργώ αυτό το χάος? Ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Για να δημιουργήσεις χάος. Χάος versus εντροπία. Είναι δυνατόν να δημιουργήσεις χάος? Γιατί να δημιουργήσεις όμως χάος? Να λοιπόν, που μπαίνουμε σε βαθιά νερά. Γιατί να δημιουργήσεις χάος? Ερώτηση. Μια ερώτηση θα σου κάνω εγώ τώρα. Αυτοί που είναι εκεί που είναι, στις θέσεις που είναι, απάντησε μου σε αυτό. Είναι όλοι ειλικρινείς απέναντί σου? Σε ποιους αναφέρομαι? Θέλεις να αναφερθώ στους μέγα επιχειρηματίες? Θες να αναφερθώ στα τζάκια πολιτικούς? Θες να αναφερθώ στους οικονομικούς παράγοντες της χώρας? Θες να αναφερθώ στις ιδεολογίες αλλά και στις θρησκείες? Επαναλαμβάνω, όλοι αυτοί είσαι 100% σίγουρος ότι είναι έντιμοι και σωστοί απέναντί σου? Όλοι αυτοί, όλοι. Το ξαναλέω. Ξεχωρίζεις κάποιον από αυτούς, ας πούμε, που είναι εντάξει? Εγώ πάλι μπορώ να σου πω ότι αν τα πιάσω τα θέματα όλα ένα-ένα, όλους αυτούς τους κλάδους που μόλις τώρα σου ανέφερα, που είναι στην κορυφή της ιεραρχίας, και δεν είναι τυχαίο ότι αυτοί είναι στην κορυφή της ιεραρχίας και όχι εμείς, ο λαός που είμαστε η πλειοψηφία, δημοκρατία σου λέει μετά. Αν υπήρχε πραγματικά παγκόσμια δημοκρατία, χθες θα είχε λήξει η εισβολή στην Παλαιστίνη. Χθες. Ένα απλό δημοψήφισμα, θα ψήφιζε ο κόσμος 85% έως και 90% υπέρ της λήξης του πολέμου στη Γάζα και ο κόσμος θα ήταν καλύτερος και πιο όμορφος. Συμφωνούμε σε αυτό? Τέλεια λοιπόν. Αφού λοιπόν συμφωνούμε οι περισσότεροι, καθώς εμένα με ενδιαφέρουν οι περισσότεροι, δεν με ενδιαφέρουν όλοι, τους όλους δεν πρόκειται ποτέ να τους πιάσεις. Ωραία, το έχουμε αυτό. Αφού λοιπόν με ενδιαφέρουν εμένα οι περισσότεροι και πιο δίκαιοι και πιο σωστοί, αυτό ακριβώς είναι και το σημερινό μου το μήνυμα προς τον κόσμο, τους Έλληνες που ζουν σε όλο τον κόσμο, ότι, όπως θα λέγαν και οι κοινικοί, δεν χρειάζεται να είσαι με όλους πάρα πολύ καλός. Χρειάζεται να είσαι αγαθός, καλούλης και αγνός και αγαθός. Αυτά είναι για τα κατηχητικά. Αυτά είναι για κόσμους εντός κόσμων, αν κατάλαβες τι εννοώ. Κόσμοι εντός κόσμων. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι π.χ. που ζουν στα κατηχητικά είναι εκτός πραγματικότητας, εκτός αληθινού
τόπου και χρόνου. Εύχομαι και ελπίζω όσοι βλέπετε αυτή την εκπομπή να την καταλαβαίνετε, να καταλαβαίνετε ποιος είναι ο απότερος σκοπός της. Ο απότερος σκοπός της είναι να ενημερώσει τους ανθρώπους να μην είμαστε με όλους καλοκάγαθοι. Τι εννοώ? Βαδίζεις π.χ. και κάπως έτσι σε λίγο θα κλείσω την εκπομπή μου. Με αυτό το παράδειγμα. Βαδίζεις π.χ. κάθε βράδυ σε μία οδό. Κάθε βράδυ. Ωραία. Και τις 99% φορές περνάς από εκεί και βαδίζεις ήρεμος, γνωρίζοντας ότι δεν θα σου συμβεί τίποτα. Και είσαι χαλαρός, ας πούμε σε κίτρινο, ούτε καν σε κίτρινο, σε λευκό επίπεδο, ούτε καν σε κίτρινο επίπεδο. Ωραία. Έλατε όμως που την 100η φορά που εσύ είσαι πάλι σε λευκό επίπεδο και όχι σε κίτρινο ή πορτοκαλί, σου την πέφτουν π.χ. κάποιοι. Ενώ εσύ έχεις μάθει, έτσι ακριβώς ήταν και οι Γερμανοί, καλοκάγαθοι και αγνοί, ειδικά τη δεκαετία του 80 και του 90. Καλοκάγαθοι και αγνοί, οι περισσότεροι. Λοιπόν, και κάπως έτσι μπορείς ένα τυχαίο βράδυ να την πατήσεις. Γιατί? Τι είναι αυτό? Ένα σφάλμα στον δικό σου αλγόριθμο. Το σκέφτηκες ποτέ αυτό? Σκέφτεται λιγάκι. Είναι ένα σφάλμα στον δικό σου αλγόριθμο. Θα το ξαναπώ για να το χωνέψεις. Είναι ένα σφάλμα στον δικό σου το αλγόριθμο. Γιατί εσύ ήσουν καλός με όλους. Εσύ πίστευες ότι όλοι οι άνθρωποι είναι καλοί. Εσύ πίστηκες ότι 100% φορές αν περάσεις μπροστά από το ίδιο σημείο κάποια στιγμή το βράδυ ότι θα είναι όλα καλά. Λοιπόν σε ενημερώνω ότι δεν θα είναι 100% φορές τα πάντα αγνά. Δεν θα είναι 100% φορές τα πάντα αγαθά. Μία φορά θα την πατήσεις. Γι' αυτό ακριβώς σας προτείνω να μην είσαστε με τους αλγόριθμους 100% ειλικρινείς. Και γενικά, ακόμα και με τους ανθρώπους οι οποίοι είναι ύποπτοι συναισθηματικά μέσα σας και δεν τους εμπιστεύεστε, κάτι π.χ. δεν σας πάει καλά, δεν χρειάζεται καν να τους ανοίγεστε από καλοσύνη, δεν χρειάζεται καν να είστε πάντα καλοί με όλους. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Πίσω από τους αλγόριθμους κρύβονται άνθρωποι. Κοίτα, επανέλαβε λίγο μετά από μένα. Πίσω από τους αλγόριθμους κρύβονται άνθρωποι που τους σχεδίασαν. Πάμε λοιπόν να δούμε γιατί τους σχεδίασαν. It's all about your money, baby. It's all about your pocket. Πάντοτε θέλουν τα λεφτά σου. Πάντοτε θέλουν την προσοχή σου. Πάντοτε θέλουν τα λεφτά σου. Που σημαίνει ότι θέλουν και επιζητάνε και την δική σου την ενέργεια. Πάντοτε. Αυτό μπορεί και εγώ να το θέλω. Το θέμα είναι ο σκοπός ποιος είναι. Εγώ π.χ. μπορεί να θέλω την προσοχή σου για να σε μορφώσω, για να σε ενημερώσω, για να σε πληροφορήσω. Ο άλλος όμως χρειάζεται επιγόντως την προσοχή σου για να ασκήσει την δική του την ατζέντα. Το καταλάβαμε όλοι? Εύχομαι και ελπίζω να το καταλάβατε όλοι. Αν λοιπόν το καταλάβατε, πούντο, εδώ, κάντε ένα like, εγγραφείτε στο κανάλι, κοινοποιήστε αυτήν την άκρως ενδιαφέρουσα και παράξενη εκπομπή, καθώς τέτοιες εκπομπές νομίζω λίγοι κάνουν στην Ελλάδα, οι περισσότεροι είναι χωμένοι μέσα για μέσα στο σύστημα. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια σε όλους. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.